Λοιπόν, τι λέγαμε. Θα ήθελα μία πουτάνα για σήμερα το απόγευμα. Έχω κάτι κάβλες. Και καταλαβαίνετε πώς είναι αυτά. Εντάξει κυρία, ό,τι επιθυμήσετε. Θα το φροντίσω, να ξέρετε. Μείνετε ήσυχοι. Γεια σας. Όχι, μην το κλείνετε. Θέλω κάτι ακόμα. Πείτε μου ό,τι θέλετε. Είμαστε πάντα στη διάθεσή σας. Πείτε μας ό,τι θέλετε. Να το ξέρετε, εμείς... Για πείτε μου λοιπόν, Καταρχήν θα ήθελα και ένα γαμιά. Σίγουρα. Ωραία. Τι ώρα να πούμε? Θα το φροντίσουμε. Κατά... Εντάξει, αλλά τι ώρα να πούμε? Δεν ξέρω. Μπορείτε κατά τις 5 το βράδυ? Είναι καλά, πείτε μου. Εντάξει, θα το κανονίσουμε. 5 η ώρα. Εντάξει, ξέρετε που μένω. Και το γαμιά μην ξεχάσετε. Εντάξει. Θέλω να πηδηχτώ σήμερα, το καταλαβαίνετε? Λοιπόν, αγαπητοί μου, πείτε μου... Ακούστε να δείτε, κύριε. Εγώ δεν ήρθα εδώ πέρα για... Ακούστε να δείτε, εγώ καθονίζω. Ναι, για πείτε. Θα μου αφήσετε να μιλήσω επιτέλους, τι θα γίνει? Εγώ κανονίζω. Γιατί θα έρθετε, γιατί θα ζητήσετε. Όχι! Αφήστε με να μιλήσω. Είπα εγώ θα μιλήσω. Άμα συνεχίσετε θα φύγω από εδώ μέσα. Καταλαβαίνετε? Άντε γιατί κουράστηκα να βλέπω τη σάπια μούρη σας. Σάπια είπες! Αφού κάνω μπότοξ! Πώς με είπες έτσι? Θα το πληρώσεις. Τι να πληρώσω, κύριε? Ας το διάλο. Αχ, είναι πορνόγερος. Καταλαβαίνεις? Είναι ένας πορνόγερος με σάπια μούρη. Όχι, δεν είναι. Μήπως τον γουστάρεις, πουτανίτσα? Πες. Ώστε θες να του πάρεις πίπα, Όχι, τι είναι αυτά που λες? Και μου το παίζεις και φίλοι, φίδι, κολοβό. Αλλά βέβαια πρέπει να καταλάβει τι σκατά ήσουν. Κυρία! Μα τι θέλεις πάλι? Κυρία, τι έχετε? Έναν κόμπο στο στομάχι μου. Να σας βοηθήσω, ξέρω πολλά γιατροσόφια. Ξέρω μαγικά από την Αφρική. Αχ, όχι, φταίει μάλλον οι σουπιές φταίνε που έφαγα. Πρέπει να είναι λιγμένες. Ο μαλάκας ο ψαράς μου πούλησε σάπιες σουπιές, καταλαβαίνεις? Τζάμπα τα λεφτά μου. Τι θα κάνω, θα μείνω νηστική. Πρέπει να φάω κάτι, καταλαβαίνεις? Φτιάξε μου κάτι για να βάλω στο στομαχάκι μου. Κάτι, οτιδήποτε, δεν με νοιάζει. Μήπως είναι οι σουπιές οι κυρίες? Δεν ξέρω πραγματικά. Πάντως πεινάω. Anyway, δεν θα καθίσω να ασχοληθώ όλο με τις σουπιές. Μπορεί να φάω αυτό το μαραγισμένο. Ευθύνη στην κάμερα. Εντάξει, έχεις δίκιο. Φταίω εγώ που λείπουν κάτι δόντια μου. Μην ανησυχείτε, θα σας τα ξαναφυτρώσω. Πώς θα γίνει αυτό? Anyway, τι να φάω γαμώ την πουτάνα μου επιτέλους? Όχι, μάλλον δεν θα φάω, θέλω να κάνω δίαιτα. Ναι, πρέπει να κάνετε, γιατί... Γιατί τι, υπονομίσα την πάχυνα? Πάχυνα εγώ, που έχω την κατέ καρδιά του κόσμου. Ας το διάλο, θα βγάλω σπλαρίκια μου τώρα γιατί θες να μου τα κλέψεις. Σε βλέπω πως θα κοιτάζεις τόση ώρα. Εντάξει, έχετε ωραία σκουλαρίκια. Φυσικά και έχω. Εννοείται αυτό. Μου το λένε όλη συνέχεια. Τι ωραία σκουλαρίκια που έχω. Και λοιπόν, να σας πω κάτι. Όχι, μη μου μιλήσεις άλλο. Μα θέλω να σας πω κάτι τα σκουλαρίκια μου. Η αλήθεια είναι ότι τα σκουλαρίκια σου είναι λίγο φθηνά. Φθηνά, ξέρετε πόσο τα πήρα? Δεν ξέρω, αλλά σαν στυλ δεν λένε και τίποτα. Βασικά, μπαμπά, ξέρεις, τα σκουλαρίκια της Μπέλα
Σου αρέσουνε. Δεν το σκέφτηκα έτσι. Τι εννοείς δεν το σκέφτηκες έτσι? Είναι όλοι αυτό κοιτάνε πάνω της. Μα είναι δυνατόν! Γε μου, σύνελθε. Τα σκουλαρίκια της δεν είναι τίποτα. Είναι μπαμπά. Θέλω να τα αποκτήσω. Είναι σοβαρό. Θα δω τι θα κάνω. Ίσως... Ίσως τι μπαμπά? Ίσως τι? Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Δεν θα προσβάλλετε εμένα και τα σκουλαρίκια μου συνέχεια. Εντάξει? Λοιπόν, αν θέλεις κανονικά σοβαρά σκουλαρίκια, μπορώ να σου αγοράσω εγώ. Γιατί... Όχι. Θέλω να τα βγάλω όλα με τα δικά μου λεφτά. Δηλαδή εσείς αξίζετε πιο πολύ από τα σκουλαρίκια μου. Μα φυσικά. Εντάξει. Ίσως και να έχετε δίκιο. Πάντως, ξέρετε τα αγαπώ αυτά τα σκουλαρίκια. Εντάξει, δεν είναι και κάτι φοβερό, να το ξέρεις. Όχι, τα αγαπάω. Είναι κακοήθεια να τα κρύβετε, να τα μαλώνετε, να τα βρίζετε εννοώ. Άκουσε σε παρακαλώ, Μπέλα. Τα σκουλαρίκια σου αυτά δεν είναι στιλιστικά σωστά. Πρέπει να σου αγοράσω εγώ σκουλαρίκια, γιατί έχω και πιο πολλά λεφτά. Δηλαδή εσείς δίνεστε πιο καλά από μένα. Μα φυσικά, εννοείται αυτό. Εγώ διαφωνώ για αυτό που λέτε. Τι είναι αυτό το φόρεμα που φοράς? Ένα κίτρινο. Όχι, το δικό μου φόρμα είναι τέλειο. Εσείς δίνεστε σαν λέτσος. Καταλάβατε? Λέτσος εγώ, πώς με είπες? Είστε λέτσος. Αφού κάνω μπότοξ. Τι σημασία έχει? Τα ρούχα είναι χειρότερα από το πρόσωπό σας που μοιάζει φυσικά με έναν ενεντάρι. Έτσι. Ό,τι πεις. Έτσι, μπράβο. Θέλω να δέχεστε αυτά που σας λέω, γιατί είστε και πολύ κομπλεξάρα, κύριε. Έτσι δεν είναι? Αυτό. Έτσι, ναι. Λοιπόν, πρέπει να κάνετε και lifting μάλλον, γιατί το πότοξ από ό,τι φαίνεται δεν δουλεύει. Θα μπει στη φυλακή για αυτά που λες, το ξέρεις. Φυσικά και το ξέρω. Α, και σ' αρέσει τη φυλακή, θέλει να σε πηδάνε. Όχι, δεν θέλω να μπω στη φυλακή. Αλλά ξέρω ότι αυτά που λέω είναι αυτά που πιστεύω, καταλάβατε. Και εγώ είμαι γενναία και θα λέω αυτό ότι πιστεύω. Είστε βρωμιά, είστε γέρος. Σκάσε! Στο τέλος. Όχι, δεν θα σταματήσω. Θέλω να πω όλα. Επίσης το πηγούνι σας είναι στραβό. Στο τέλος με αυτά που λες. Ναι, όχι. Και τα δόντια σας είναι σάπια και στραβά επίσης. Πρέπει να βάλετε σιδεράκια. Επίσης η κόρη σας είναι μια πουτανίτσα που πηδιέται με όλη την έφορη κοιλάδα, καταλάβατε.